ο πρώτος που κατέβηκε, έχω γράψει και ένα σχετικό άρθρο, είναι ο Ζεύς ή Δεύς, από τον οποίο προήλθε σε όλη τη γη το όνομα Θεός. Είναι Δεύς, Δέους, Θεός, Dieu, Dia, Dias, Deutschland, Δεύσλαντ, η χώρα του Διός, Ινδία, Τάιλαντ, Ταό, Θεό, δηλαδή παντού έχουν το ελληνικό όνομα του Διός, ο οποίος ήρθε ως Ιωνάς, με το κήτος, όχι με κήτος ψάρι, αλλά με το κήτος του διαστημοπλοίου. Και αυτό το γνωρίζουν πολύ καλά οι Αμερικανοί και οι Ρώσοι, και επειδή οι Αμερικανοί είναι πολύ δεμένοι με την Παλαιά Διαθήκη, πίστεψαν ότι κάποιο κήτος ήρθε από τη θάλασσα και γι' αυτό τα προσθαλασσώναν τα διαστημόπλια. Οι Ρώσοι όμως, που είναι οργωμένοι με τους Έλληνες, με τους αργοναύτες που περνούσαν επί χιλιετίες μέσα από τα ποτάμια τους, τα προσγειώνανε και τα προσγειώνουν. Και τους κοσμοναύτες τους λένε κοσμοναύτες και το αεροδρόμιο κοσμοδρόμιο. Και η ονομασία του αεροδρομίου τους είναι Μπαϊκονούρ. Δεν είναι ρωσική λέξη, είναι ελληνική, σύνθετη. Από το μπα, μποα, τον βου, το δία, οίκον, οίκοντα, αφικνούμενο, παρά το ούρος στο όρος ή τα ούρεα, τα ουράλια, τα όρη που φτάνουν στη θάλασσα.